Να βγάλει τη Λάρισα χωρίς επιτυχία, επαναφέρει ο Νίνης. Το γέμισμα για το Σισέ, ο Μάλαρτς δεν είναι σίγουρος. Ο Κατσουράνης, γκολ! Στο 66, 2-0 για τον Παναθηναϊκό. Εδώ ο σκόρερ που πανηγυρίζει ένα πολύ όμορφο γκολ. Από την έξοδο του Μάλαρτς που δεν ήταν σίγουρη. Κατσουράνης είδε την μπάλα να έρχεται προς το κεφάλι του, δεν δίστασε. Με κεφαλιά της έδωσε ύψος, έκανε μια καμπύλη και κατέληξε στα δίκτυα της ΑΕΛ για να γίνει το 2-0 για τον Παναθηναϊκό στο 66. Εδώ ο σκόρερ. Και ξανά όλη η φάση. Βγαίνει ο Μάλαρτς. Και κοιτάξτε, ο Κατσουράνης με κεφαλιά πολλών μέτρων έξω από την περιοχή. Έξυπνη ενέργεια από τον σκόρερ του Παναθηναϊκού που εκμεταλλεύτηκε αυτή την έξοδο του Μάλαρτς και με μακρινή κεφαλιά έκανε το 2-0. Κατσουράνης που έβαλε γκολ και με τον Άρη, είχε βάλει και με την Ξάνθη το 1-0 και με αυτό το γκολ φτάνει τα 3, φτάνει δηλαδή το Λέτο.